Είμαι η Μακλέβιν. Σας έφερα το καινούριο μηχανάκι το Tenere, το Rally το 700, το οποίο έρχεται με Akrapovic τελικό και πάμε να δούμε τι ήχο βγάζει με το σιγαστήρα που έχει και χωρίς. Αυτό ήτανε με σιγαστήρα. Πάμε να δούμε και χωρίς. Είναι ξεβιδωμένο, μη μασάτε. Απλά είναι λίγο ζεστά. Περίμενα να έρθω από μπροστά. 3, 2, 1. Για πες μου τη γνώμη σου, προτιμάς τον ήχο